clothes, your furniture. Glow frame, a full line. Χαίρετε. Σε αυτή τη κουζίνα θέλω να σας δείξω μόνο φωτισμό. Κουζίνα είναι απλή, μια μικρή γωνία. Είναι κλασική κουζίνα που το φτιάχνουμε. Αλλά όμως το ένα σημαντικό που έχει, μια λεπτομέρεια που αλλάζει όλα, είναι το φως. Όλοι ξέρουμε για κρυφό φωτισμό, αλλά φωτισμό μέσα στις ντουλάπες είναι σπάνια περίπτωση. Τώρα, ας πούμε νεροχύτη. Ανοίγουμε πόρτα, ανάβει το φως. Νεροχύτη, ένα μέρος που χρησιμοποιούμε κάθε μέρα. Υπάρχει αυτή τη κίνηση που το βλέπεις στο μισό, αλλά το πιο σημαντικό, να ανοίγεις όλα και όλα είναι μπροστά σου. Glow frame lighting. The Alex Hellers. The Alex Hellers. The Alex Helix. Φαίνεται ότι έκλεισε το φως. Τα ντουλάπια επάνω είναι ριχά και φαίνεται και έτσι τα πιάτα. Όμως, όταν ανοίγουμε εμείς Glow frame. Glow file. Glow frame. Glow file. και βλέπουμε εντελώς διαφορετική εικόνα αν έχουμε το φως μέσα. Κλείνουμε τις πόρτες. Το βλέπετε πεντακάθαρα, κλείνει και το φως. Έχουμε και εδώ φως. Φαίνεται όλα πεντακάθαρα. Glow frame light. Glow frame light. Glow frame light. Hidden wearing. Hidden wearing. Hidden wearing. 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 Hidden wearing. Hidden wearing. Hidden wearing. Και μια άλλη λεπτομέρεια θέλω να σας δείξω για κρυφό φωτισμό που συνήθως το βάζουμε κάτω από τα ντουλάπια. Συνήθως το φως είναι πίσω. Ο λόγος είναι καλωδίωση. Δύσκολο να φέρεις εδώ το καλωδίο μπροστά. Αλλά αυτό εδώ προφίλ Glow Frame LED είναι μπροστά. Απλά διδώνεται με μία βίδα από πάνω προς τα κάτω. Το σημαντικό είναι για κρυφό φωτισμό που το βάζουμε στις κουζίνες είναι ο διακόπτης. Ο διακόπτης είναι εδώ. Υπολογίζεις μέρος εκεί που θέλεις. Θέλεις στην άκρη, θέλεις από εδώ, θέλεις αριστερά, δεξιά, δεν σε περιορίζει. Αλλά εδώ περασμένα καλώδια έχει το διακόπτη, ανάβεις το φως. Αυτό σήμερα θέλω να σας δείξω. Όλα τα υπόλοιπα τα ξέρετε και στα άλλα βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Glow frame line. Glow frame line. Glow frame line. Glow frame line. Glow frame. Line, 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 line.